Το σημερινό μας πρόβλημα είναι η λύση της εξίσωσης 8 εις τη χ πλην 2 εις τη χ προς 6 εις τη χ πλην 3 εις τη χ ίσον 2. Ήταν ένα θέμα της μαθηματικής Ολυμπιάδας της Βουλγαρίας το 2007. Την έχω δει σε πολλές σελίδες στο διαδίκτυο λυμμένη, αλλά πάντα μέσα στο Z. Δεν την είδα κάπου λυμμένη μέσα στο R. Δεν ξέρω αν στο θέμα της μαθηματικής Ολυμπιάδας ζητούνταν να λυθεί μόνο στο Z ή ζητούνταν να λυθεί στο R. Εμείς θα τη λύσουμε ξεχωριστά στο Z και ξεχωριστά στο R. Βεβαίως η λύση στο R καλύπτει τις λύσεις στο Z. Πρώτη περίπτωση λοιπόν, λύση μέσα στο Z. Η εξίωση αυτή ορίζεται στο σύνολο όπου ο παρονομαστής είναι διάφορος του μηδενός. Βρίσκουμε για ποιες τιμές μηδενίζει ο παρονομαστής. 6 στη χ πλην 3 στη χ ίσο με το 0. 6 στη χ ίσον 3 στη χ. Διαιρούμε δια 3 στη χ. 6 στη χ δια 3 στη χ ίσον 1. Αυτό γράφεται 6 τρίτα στη χ ίσον 1. 2 στη χ ίσον 1 που είναι 2 στη μηδενική. Άρα χ ίσο με το 0. Είναι μια τιμή για την οποία δεν έχει νόημα η εξίσωση. Επομένως το σύνολο α είναι το εράστο. Τώρα, θα δούμε πρώτα τις ακέραιες λύσεις που είναι θετικές. Υποθέτουμε λοιπόν ότι το χ ανήκει στον άστρο που είναι το 1, 2, 3 και τα λοιπά. Η 1 γράφεται ως εξής. Στον αριθμητή βγάζουμε κοινό παράγοντα το 2 στη χ, μέσα μένει 4 στη χ πλην 1, στον παρονομαστή κοινός παράγοντας το 3 στη χ, μέσα μένει 2 στη χ πλην 1, ίσο με 2. Το 4 στη χ μπορεί να γραφεί 2 στη 2 χ, δια 3 στη χ επί 2 στη χ μείον 1 ίσο με 2. Κάνω γινόμενο την παρένθεση αυτή σύμφωνα με την ταυτότητα αυτήν. Ο αριθμητής γράφεται λοιπόν 2 στη χ πλην 1 επί 2 στη χ συν 1 δια 3 στη χ επί 2 στη χ πλην 1 ίσο με 2. Και απλοποιώντας αυτά έχουμε 2 στη χ επί 2 στη χ συν 1 ίσον 2 επί 3 στη χ. Κάνουμε και τους πολλαπλασιασμούς, 2 στη χ επί 2 στη χ, 4 στη χ, συν 2 στη χ, ίσον 2 επί 3 στη χ. Η εξίσωση αυτή είναι η 2. Αν το χ είναι 1, η 2 ισχύει. Αφού 4 στη χ συν 2 στη χ ίσον 4 συν 2 που κάνει 6 και 2 επί 3 στη χ
ίσον 2 επί 3 που κάνει επίσης 6. Επομένως, μια ρίζα της εξίσωσης είναι η χ ίσον 1. Το χ ίσον 1 είναι μια ακέραια λύση της εξίσωσης. Αν το χ είναι μεγαλύτερο του 1, διαιρούμε και τα δύο μέλη της 2 με το 2. 4 εις τη χ δια 2 συν 2 εις τη χ δια 2 ίσον 3 εις τη χ. Το 4 εις τη χ είναι 2 εις τη 2 χ συν 2 εις τη χ δια 2 ίσον 3 εις τη χ. Αυτό γράφεται 2 εις την 2 χ μείον 1 συν 2 εις τη χ μείον 1 ίσον 3 εις τη χ. Αυτός ο αριθμός είναι άρτιος και αυτός ο αριθμός είναι άρτιος και το άθροισμά τους είναι άρτιος, ενώ ο αριθμός 3 εις τη χ είναι περιττός. Έτσι φτάσαμε σε ένα άτομο. Άρα δεν υπάρχει ρίζα μεγαλύτερη του 1, το 1 όμως είναι ρίζα. Έτσι, μέσα στον ιάστρο η εξίσωση έχει μια μοναδική ρίζα, τη χ ίσον 1. Αυτά για τους θετικούς ακεραίους. Τώρα πάμε στους αρνητικούς ακεραίους. Αν το χ ανήκει στο ζ, αλλά το χ είναι αρνητικό. Το χ το ονομάζουμε μείον n και τότε το n είναι θετικός ακέραιος, δηλαδή το n ανήκει στον ιάστρο. Η εξίσωση αυτή, οι δύο, γράφεται 4 εις την πλην n συν 2 εις την πλην n ίσον 2 επί 3 εις την πλην n. Ή αλλιώς 1 δια 4 εις την n συν 1 δια 2 εις την n ίσον 2 δια 3 εις την n. Και κάνοντας απαλυφή παρονομαστών 3 εις την n συν 2 εις την n επί 3 εις την n ίσον 2 επί 4 εις την n. Ή αλλιώς 3 εις την n ίσον 2 επί 4 εις την n μείον 2 εις την n επί 3 εις την n. Ο αριθμός αυτός είναι άρτιος, αυτός είναι άρτιος, επομένως και η διαφορά τους είναι άρτιος αριθμός, ενώ ο αριθμός 3 εις την είναι περιττός. Φτάσαμε πάλι σε ένα άτομο, άρα η σχέση αυτή δεν ισχύει και δεν υπάρχουν ρίζες να ανήκουν στο ζ με αρνητικό χ. Έτσι λοιπόν η εξίωση λύθηκε στο ζ. Αποδείξαμε ότι υπάρχει μία ρίζα η χ ίσον 1 στους θετικούς ακεραίους, ενώ δεν υπάρχει καμία ρίζα στους αρνητικούς ακεραίους. Συνεχίζουμε τώρα με τη λύση στο R. Είχαμε φτάσει με τον προηγούμενο τρόπο σε μια εξίσωση 4 εις τη χ συν 2 εις τη χ ίσον 2 επί 3 εις τη χ. Συνεχίζει βέβαια η εξίσωση να λύνεται στο εράστο.
Είχαμε φτάσει λοιπόν σε αυτή την εξίσωση. Αυτή η εξίσωση μπορεί να γραφεί ως εξής. 4 εις τη χ πλην 3 εις τη χ ίσον 3 εις τη χ πλην 2 εις τη χ. Θεωρούμε τη συνάρτηση F από το 0 συν άπειρο στο R με F του χ ίσον T εις τη χ. Προσέξτε ότι το T είναι μεταβλητή. Η συνάρτηση αυτή είναι παραγωγήσιμη και η παράγωγός της, ευτόνους του T, είναι ίση με χ επί T εις την χ πλην 1. Η σχέση αυτή, οι δύο, γράφεται το 4 εις τη χ είναι το F του 4. Το 3 εις τη χ είναι το F του 3. Το 3 εις τη χ είναι F του 3 και το 2 εις τη χ είναι το F του 2. Για τη συνάρτηση F εφαρμόζουμε το θεώρημα της μέσης τιμής. Στα διαστήματα 3-4 και 2-3. Το F του 4 μείον F του 3 είναι 4 μείον 3 επί F τόνος του ψ1, όπου ο αριθμός ψ1 ανήκει στο ανοιχτό διάστημα 3-4. Και το F του 3 μείον F του 2 είναι 3 μείον 2 επί F τόνος του ψ2, όπου ο αριθμός ψ2 ανήκει στο διάστημα 2-3. F τόνος του ψ1 ίσον F τόνος του ψ2. Το F τόνος του ψ1 είναι χ επί ψ1 εις την χ μείον 1. Ενώ το F τόνος του ψ2 είναι χ επί ψ2 εις την χ πλην 1. Απλοποιούμε τα χ που είναι διάφορα του μηδενός και έχουμε ψ1 εις τη χ πλην 1 ίσον ψ2 εις τη χ πλην 1, διαιρώ με το ψ2 εις τη χ πλην 1, ψ1 εις τη χ πλην 1 προς ψ2 εις τη χ πλην 1 ίσον 1, ή ψ1 προς ψ2 εις την χ πλην 1 ίσον 1, το 1 μπορεί να γραφεί ψ1 δια ψ2 εις τη μηδενική, άρα χ πλην 1 ίσο με το 0 και επομένως χ ίσον 1 μοναδική ρίζα στο R. Θα δώσουμε ακόμη μία λύση. Να επαναλάβω ότι αυτή η λύση καλύπτει τις άλλες λύσεις που κάναμε όταν το χ είναι ακέραιος αριθμός. Δηλαδή αυτή η λύση από μόνη της έχει βρει όλες τις λύσεις, είτε είναι ακέραιοι είτε δεν είναι ακέραιοι. Δείχνουμε τώρα και μια δεύτερη λύση. Η δεύτερη λύση στηρίζεται σε μια ανισότητα γνωστή ως ανισότητα του Γένσεν. Τι λέει αυτή η ανισότητα? Αν η F είναι κυρτή στο διάστημα Δ, τα χ1, χ2 ανήκουν στο διάστημα Ι, ανήκουν στο Ι
τότε f του χ1 συν χ2 δεύτερα μικρότερο ίσο f του χ1 συν f του χ2 δια 2. Ενώ αν η f είναι κύλη, τα χ1, χ2 ανήκουν στο ι, τότε f του χ1 συν χ2 δια 2 μεγαλύτερο ίσο f του χ1 συν f του χ2 δια 2. Το ίσον και στις δύο ανισότητες, ας το γράψω λίγο διαφορετικά, το ίσον και στις δύο ανισότητες, αν και μόνο αν χ1 ίσον χ2. Δηλαδή με χ1 διάφορο του χ2 ισχύει εδώ το μικρότερο και εκεί το μεγαλύτερο. Επίσης να υπενθυμίσω ένα θεώρημα που εξασφαλίζει πότε μια συνάρτηση είναι κυρτή και πότε είναι κύλη. Αν μια συνάρτηση F είναι 2 φορές παραγωγήσιμη σε ένα διάστημα Ι, τότε αν η δεύτερη παράγωγος είναι μεγαλύτερη του μηδενός για κάθε χ που ανήκει στο Ι, η F είναι κυρτή στο Ι. Ενώ αν η δεύτερη παράγωγος είναι αρνητική για κάθε χ που ανήκει στο διάστημα Ι, τότε η F είναι κύλη στο Ι. Θα χρησιμοποιήσουμε το θεώρημα αυτό, καθώς και την ανισότητα Γένσεν που δεν είναι πολύ γνωστή, είναι όμως μια πολύ χρήσιμη ανισότητα και για την ανισότητα αυτή θα κάνω ένα ξεχωριστό μάθημα. Θα την αποδείξω και ίσως κάνω και μερικές εφαρμογές της. Προς το παρόν αναγκάζομαι να τα σβήσω για να χωρέσει η λύση. Να θυμάστε μόνο ότι στην κυρτή ισχύει αυτή η ανισότητα, στην κύλη ισχύει η ανισότητα με αντίθετη φορά. Και θεώρημα που μας εξασφαλίζει ότι η F είναι κυρτή είναι αν η δεύτερη παράγωγος είναι θετική σε ένα διάστημα Ι, τότε η F είναι κυρτή στο Ι, και αν η δεύτερη παράγωγος είναι αρνητική, τότε η F είναι κύλη στο Ι. Σβήνω αυτά για να μπορέσω να κάνω τη λύση. Είχαμε φτάσει από την σχέση 1, είχαμε φτάσει σε αυτήν τη σχέση. Θεωρώ τη συνάρτηση f του t ίσον t στη χ, το t να είναι η μεταβλητή, η συνάρτηση αυτή είναι 2 φορές παραγωγήσιμη, η f τόνος του t είναι χ επί t στην χ πλην 1 και η δεύτερη παράγωγος είναι χ επί χ πλην 1 επί t στη χ μείον 2. Η συνάρτηση αυτή την πήραμε όπως και πριν, δηλαδή το t να ανήκει στο 0 συνάπειρο. Ο όρος αυτός, όταν το t είναι θετικός, για οποιονδήποτε εκθέτη είναι θετικός. Το πρόσημο της δεύτερης παραγόγου εξαρτιέται από το πρόσημο του χ επί χ πλην 1. Αν λοιπόν το χ επί χ πλην 1 είναι θετικό, που σημαίνει χ μικρότερο του μηδενός ή χ μεγαλύτερο του 1,
τότε η δεύτερη παράγωγος F τόνος T είναι θετική και η συνάρτηση F είναι κυρτή σε όλο το πεδίο ορισμού της, δηλαδή σε όλο το διάστημα 0 συν άπειρο. Επομένως, σύμφωνα με την ανισότητα του Γένσεν F του χ1 συν χ2 δια 2 μικρότερο ίσο F του χ1 συν F του χ2 δια 2 για κάθε χ1 χ2 που ανήκουν στο 0 συν άπειρο, ισχύει αυτή η ανισότητα, αυτή ήταν η ανισότητα του Γένσεν, με το ίσον να ισχύει μόνο αν το χ1 είναι ίσο με το χ2. Αν λοιπόν εμείς βάλουμε χ1 ίσον 4 και χ2 ίσον 2, δεν θα ισχύει το ίσον, θα ισχύει μόνο το μικρότερο και έχουμε F 4 και 2 6 δια 2 3 μικρότερο F του 4 συν F του 2 δια 2. Και κάνοντας απαλυφή, αντικαθιστώντας και το F του 3 που είναι 3 η στοιχή, μικρότερο το F του 4 είναι 4 η στοιχή και το F του 2 είναι 2 η στοιχή. Έτσι λοιπόν η σχέση αυτή δεν ισχύει. Η σχέση αυτή, δηλαδή η εξίσωση, δεν ισχύει. Ας την ονομάσουμε αυτήν 2. Αν το χ επί χ πλην 1 είναι αρνητικό, που σημαίνει το χ περιέχεται μεταξύ 0 και 1, τότε αν αυτό είναι αρνητικό, επειδή είπαμε ο όρος αυτός είναι θετικός, η δεύτερη παράγωγος είναι αρνητική, η συνάρτηση F είναι κύλη και τότε η ανισότητα του Γένσεν ισχύει με αντίθετη φορά. Δηλαδή το F του χ1 συν χ2 δεύτερα είναι μεγαλύτερο ίσο του F του χ1 συν F του χ2 δια 2. Όπως είπαμε, το ίσον ισχύει μόνο αν το χ1 είναι ίσο με το χ2. Εάν λοιπόν εμείς επιλέξουμε χ1 ίσον 4 και χ2 ίσον 2, τότε δεν ισχύει το ίσον και έχουμε F του 3 μεγαλύτερο F του 4 συν F του 2 δια 2. Και όπως και πριν είναι η ίδια σχέση. Έχουμε 2 επί 3 η στοιχή, μεγαλύτερο 4 η στοιχή συν 2 η στοιχή, έτσι η 2 είναι πάλι αδύνατη. Έτσι λοιπόν, αν το χ είναι ή μικρότερο του 0 ή μεγαλύτερο του 1, η εξίωση είναι αδύνατη. Αν το χ είναι ανάμεσα στο 0 και 1, η εξίωση είναι πάλι αδύνατη. Το 0 το αποκλείσαμε, δεν ανήκει στο πεδίο ορισμού της εξίσωσης. Η μόνη τιμή που μένει να ελέγξουμε είναι η χ ίσον 1. Αν το χ είναι 1, η εξίωση 2 ισχύει, άρα μοναδική ρίζα στο R είναι η χ ίσον 1. Ξαναλέω ότι η λύση αυτή καλύπτει την προηγούμενη λύση με τους ακεραίους. Δηλαδή από μόνη της έχει εξασφαλίσει ότι και μέσα στους ακεραίους δεν υπάρχει άλλη λύση. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση. Και όπως είπα, θα κάνω ένα μάθημα για την ανισότητα του Γένσεν, η οποία είναι μια σπουδαία ανισότητα.